Λοιπόν, και είχαμε μείνει εκεί που φτιάξαμε το Conda Octavia, το Conda, όπως λεγότανε, και χρωστάμε κάποια λεφτά στην τραπεζά, αλλά αυτή τη στιγμή δεν μπορούμε να τα πληρώσουμε, οπότε δεν μας απασχολεί. Είχαμε όλη την καλή διάθεση. Λοιπόν, πρέπει να πάμε να αγοράσουμε αυτοκίνητα, να ανεβάσουμε όσο μπορούμε το ποσό, αλλά πρώτα να δούμε κάποιες λεπτομέρειες, να προσπαθήσουμε να ανεβάσουμε λίγο τα στατιστικά μας, που δεν θυμάμαι από χτες πώς το κάνουμε αυτό και δεν το έχω ψάξει ακόμα, για να μπορούμε να κάνουμε παζάρια, να δεχόμαστε καλύτερες τιμές και όλα τα σχετικά. Λοιπόν, θα τα κάνουμε όλα ένα βήμα-βήμα για να μην μπερδευτούμε. Πάμε πρώτα να πάρουμε μερικά αυτοκίνητα, να δούμε τι γίνεται στην τρελή τη γειτονιά. Εδώ έχουμε ένα Citroën, ας πούμε. Όχι, είναι Citroën, κάτι τέτοιο, το Α4 λέει. Το έχει τούτος εδώ πέρα ο πατατοκέφαλος. $10.000, δεν μπορούμε τώρα να κάνουμε κάτι καλύτερο, οπότε θα το πάρουμε και θα πάμε στα επόμενα. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ? Mercedes. Και το έχει στα 134.000. Ξέρεις κάτι, θα το πάρουμε. Μπας και κάνουμε μια σημαντική αγορά και μια σημαντική πώληση. Αυτό είναι. Λοιπόν, εδώ έχουμε και κάποια κουμπιά που μας δείχνει πώς να πάμε καλύτερα. Ωραία. Τα φωτάκια μας και τα κόρνες. Υπέροχα. Το λοιπόν, βάζουμε το αυτοκίνητο εδώ για πώληση. Το ενεργοποιούμε στη σελίδα με τις πωλήσεις. Το πήραμε 134.000, οπότε θα το βάλουμε 200.000, γιατί όχι. Να βγάλουμε ένα κέρδος, να πληρώσουμε τα χρέη, για να είμαστε ωραίοι. Πόσο αξιολύπητο ήταν αυτό. Λοιπόν, περιμένουμε να δούμε και λίγο το χάρτη. Τι ωραίο που τον έχουν κάνει. Παλιά δεν είχε τίποτα από όλα αυτά. Ήρθε ένας πελάτης. Καλό αυτό. Πού πήγε ο πελάτης, ρε παιδιά? Στην άλλη άκρη. Γεια σου κοπελιά. 198.000 ευρώ. Δυσκολεύομαι, αλλά ξέρεις κάτι, άντε επειδή είσαι εσύ. Έχουμε κέρδος, μην μιλάτε καθόλου. Και το σωστό είναι να πληρώσουμε τα χρέη μας, που είναι 249.000, αλλά επειδή δεν θα μας αφήσει ή θέλει να πάρει όλο το ποσό, πάμε πάλι να αγοράσουμε και να πουλήσουμε για να βγάλουμε κι άλλο κέρδος. Να δούμε, κάτι ακριβό έχουμε. Εδώ είμαστε. Τι είναι αυτό? Κάτσε μπροστά στο σήμα. Όχι ότι αλλιώς θα καταλάβουμε. Τρακαρισμένο. Αβαρών. Όχι, βαρών μια χαρά. Άμα δεις το πίσω μέρος. Βαρών. Δυνατά το βαρών. Πού πήγε? Έπεσε η νύχτα. Πάμε για Νάνη. Ouch. Θα το πληρώσουμε αύριο αυτό. Νύχτωσε γρήγορα, θα έλεγε κανείς. Και έχουμε κέρδος $142.217. Δεν το λες κι άσχημο. Να, αυτά τα skill point τώρα, δεν θυμάμαι ποιο κουμπί είναι. Αν ήμασταν στο chat τώρα, ίσως να βοηθούσε κάποιος.
Ξέρεις τι θα κάνω. Θα πατήσω όλα τα κουμπιά. Όχι. Μέχρι να βγει αυτό που θέλω. Κάτι θα γίνει. Όχι. Εδώ είναι το map, το είπαμε. Εδώ πουλάμε τα ανταλλακτικά, να το θυμάστε, είναι το Β. Λοιπόν, έτσι γίνονται τα σωστά τα βίντεο, έτσι. Κάθεσαι με το κοινό σου και ψάχνεις να βρεις ένα κουμπί. Και ξέρεις κάτι, δεν το βρήκα. Δεν το βρήκα. Γιατί δεν το βρήκα. Περίμενε. Ευθνή, control. Όχι. Θα κάνω εδώ τώρα κάνα μπαμ ξαφνικά. Που δεν βρίσκω τα κουμπιά. Οπ. Το γιόντα ήτανε. Έλα, κοιτά. Όχι, δεν στο άλλη μία. Έλα, φλεξάρω τώρα, κοιτά. Το φτιάξαμε. Λοιπόν, τι είναι αυτό? Show detail. Για να μπορούμε να δούμε ζημιές και μπλα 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 μπλα. Ναι, το θέλουμε αυτό. Low damage. Now take low damage. Ναι, το θέλουμε και αυτό. Είναι ένα καλό skill point. Τι το φύγει από τη μέση, αγόρι μου. Τι κόλλημα έχεις φάει. Έχω και το γάτο εδώ πέρα. Θα τον δείτε σύντομα και στην κάμερα. Έρχεται και μας μοστράρει τα πισινά του. Λοιπόν, ναι, να πλένει. Ναι, θέλουμε να τα πλένει, αλλά να πλένεται και αυτός θέλουμε. Start, ωραία. Δεν έχουμε πλακία. Λοιπόν, νέα μέρα, ξυπνήσαμε. Θες να πάρεις τον πισινούλι σου λίγο από το ποντίκι? Λίγο, μη. Πάρ' τον πιο εκεί. Αχ, αυτό το παιδί. Λοιπόν, όχι, μην πηγαίνεις πάνω στο γραφείο. Ναι. Εντάξει, έχουμε και το γάτο που θέλει να κόβει βόλτες, τώρα δεν είναι τίποτα. Λοιπόν, αυτό πρέπει να είναι Fiat Abarth. Και σε συγκεκριμένο το λένε Αμπαρτί. Και το δίνεις στις 780.000. Τι λες, ρε. Τι λες, πάνω από μισό εκατομμύριο. Αυτό είναι Τέσλα. 79.000 για ένα Τέσλα. Φέρτο. Τι να κάνουμε. Θα το πάρουμε. Πρέπει να έχουμε κάποιο κέρδος. Πάμε να δούμε ένα κοντά. Τι είναι αυτό, κοντά είναι? MG. Είναι MG. Και τα λένε NG. Σωστά. 90.000. Φέρτο. Τι είναι τίτο? Ναι, δεν μιλάω μόνος μου, μιλάω σε ένα μικρόφωνο. Δεν είμαι τόσο βλαμμένος. Ρε τίτο, δεν βλέπω. Έχεις κάτι μπροστά στην οθόνη. Θες να... Λίγο κι εγώ σ' αγαπάω. Συγγνώμη, τώρα περιμένετε ένα λεπτό να... Έλα, αγόρι μου, κάτσε εκεί. Εντάξει. Κι εγώ σ' αγαπάω. Ναι. Ωραία. Τώρα που ο Τίτος μας έβγαλε μια μικρή ζημιά στο αμάξι, πάμε να το διορθώσουμε. Κάτσε να πάρουμε και αυτό στη μάντρα. Στο εκεί. Άρε Τίτο. Κοίτα εδώ, κρεμάσαμε προφυλακτήρα. Τίτο, δεν θα βγάλουμε έτσι κέρδος, αγόρι μου. Εντάξει. Στο Τίτο, τράκαρα κι εγώ. Ναι, παιδί μου, ναι. Μια ουρίζει κιόλας. Τα κάναμε εδώ μαντάρα, Τίτο. Μαντάρα τα κάναμε. Σου λέω, μαντάρα τα κάναμε. Ας πάρουμε τη λυπητερή τώρα πόσο θα πάει. Χριστάρα, καράφλα μου. 309. Εντάξει. Καλά είναι. Χειρότερα περίμενα. Για να δούμε. Πλήθηκε. Ο Ρομπέρτο πλήθηκε. Έγινε άνθρωπος. Ποιος κορνάρει. What the fuck is going on here? Τι έγινε ρε παιδιά, κοίτα εδώ. Εδώ δες. Τα αυτιά μου. Έλα. Πού να πάρει Ελληναράδες. Ρομπέρτο, τα δες αυτά που γίνανε? Στα να πάνε. Το λοιπόν. Πάμε να πουλήσουμε το Τέσλα, γιατί σε καμία περίπτωση δεν το θέλω. Κοίτα εκεί τι γίνεται, μποτιλιάρισμα.
Δεν νομίζω να φταίω εγώ τώρα που τράκαρα πριν λίγο. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Δεν θέλω τέτοια. Λοιπόν, 4. Το 4. Όχι το 5, το 4. Λοιπόν, 79 λέει χιλιάδες. Να το βάλουμε στρογγυλαία. 150. Ποτέ δεν ξέρεις. Να βάλουμε και το Citroën του το Δονά. Του το Δονά. Κοίτα εδώ μια φάτσα. Μην αρχίσω τώρα, μην έρθω εκεί. Άντε μην βγάλω καμιά μπαζούκα και... Όχι, δεν είμαι στο GTA, πρέπει να ηρεμήσω. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Το Citroën, ο Θεός να το κάνει Citroën, πώς το λένε, Stroean. 10.000 το πήραμε. Να το βάλουμε 20. Να είναι στρογγυλά μου, δε. Εγώ γι' αυτό το κάνω, κάτσε. Ναι, 20. Να είναι στρογγυλά, κατάλαβες τώρα. Για να είναι στρογγυλά μου, τώρα τι 10-20. Έλα τώρα. Πάμε να πάρουμε και τα άλλα. Να δούμε το δίδυμο Χριστάρας και Χριστάρας. Και έτοιμα ιστορία είναι αυτή. Έτοιμο και το αμάξι. Ωραία. Άκου. Α, όχι, δεν έχει. Λοιπόν. Το αφήσουμε λίγο εδώ. 2 λεπτά. Ο άλλος κοίτα πήγε και μπήκε. Συνεχίζουν οι τα κορναρίσματα. Λοιπόν, το θέλεις 85.000, 81.000. Όχι βέβαια. Εσύ. Είδες τι έπαθα προηγούμενος. Για πες. 105. Τώρα μιλάς σωστά. Να έχουμε κι εμείς ένα κέρδος. Λοιπόν, εσύ. Από εδώ. Αυτό είναι. Θα μπούμε μέσα στο αυτοκίνητο να μιλήσουμε έτσι. Είναι ωραίο. 13.000. Τι, κέρδος μόνο 3.000 ευρώ. Δολάρια. Τέλος πάντων. Να πουλήσουμε και το άλλο. Έχω γίνει πολύ καλός άνθρωπος. Έχω μαλακώσει τελευταία. Δεν ξέρω τι συμβαίνει. Λοιπόν, να πουλήσουμε και το MG, ο Θεός να το κάνει και αυτό. Θα το βάλουμε, ξέρεις τι, 150.000 για να είμαι και πιο σωστός. Ξέρω, δεν είμαι, αλλά λέμε τώρα. Εδώ τι έχει παίξει ρε παιδιά. Αυτοκίνητα εδώ. Ο άλλος κορνάρει τα αυτιά μας. Δεν έχει κανέναν μέσα εκεί που κορνάρει. Εδώ έχουμε ένα... Δεν ξέρω τι έχουμε. Hyundai. Hyundai. Εντάξει. Θα το πάρουμε. Ξέρεις πως θα φύγουν τώρα όλοι. Κανονικά με ένα τρακάρισμα, αλλά έχει χάρη που θα χάσω λεφτά. Έχει χάρη, σου λέω. Αυτό είναι. Να καθαρίσω δεν μπορώ, μπορεί να καθαρίσει όμως τούτος. Μπράβο, παιδί μου. Εδώ είμαστε. $133.000. Νομίζω ότι έχουμε ένα κέρδος σεβαστό, οπότε ας το δώσουμε. Να βάλουμε και το Hyundai. Θες να το κάνει όπως είπαμε. 47.000, Θα το βάλουμε 87. Έτσι, γιατί είδε 40.000 κέρδος θέλω να βγάλω. Δεν θέλω γιατί πάω τρέλα πια. Να, εδώ για το σκατουλό φατσάκι μου, του Ρομπέρτο, για να βγάζει λεφτά. Κοίτα, ήταν άστεγος, τον πήραμε. Έβαλε ρουχαλάκια, όμορφα, κούκλος, με το καπελάκι του, σε 9 βενιέ. Είχε γίνει τώρα, σου λέω. Καβλάρος έχει γίνει. Κοίτα τον εδώ. Κορδώνεται κάθε. Στα μπομπόλια του όλα εντωμεταξύ. Εκεί πέρα έχει γίνει χαμός, έχουν σκοτωθεί κόσμος, έχει τρακάρει, έχουν αίματα, κακό. Αυτός εδώ χαλάρωσε. Πόσο μ' αρέσουν τα κουρκουμπίνακια. Τέτοια φάση είναι ο τύπος, ρε. Τίποτα. Ξέρεις τι. Ξέρεις τα μεγκάσμα. Πιάνει καλύτερα. Τέλος πάντων, μην μου πειράζετε το Ρομπέρτο, εντάξει.
Ρομπέρτο είναι φατσούλα. Κοίτα εδώ φατσούλα. Κοίτα. Κάτασπρη φατσούλα. Αιμοσταγή δολοφόνου. Α, αυτό είναι. Το καλύτερο προσωπικό έχω. Έλα, Τίτο. Τι θες πάλι? Αχα. Ναι. Αυτό. Δεν καταλαβαίνω μια ορίστικα, αλλά συμφωνώ. Πελάτης, περίμενε. Τίτο. Τίτο, πάρε τον πισινό σου από την οθόνη. Μιάω και στα μούτρα σου. Τι θες? Συγγνώμη, παιδιά, έχουμε και παρεμβολές. Εντάξει, δεν είσαι παρεμβολή. Συγγνώμη κιόλας. 61 χιλιάρικα, περίμενε. Ναι, αλλά... Εσύ, 48, τι λες τώρα, σήκω και φύγε. Ντροπή σου και που το πες. Εδώ, στην κοπέλα. Στην κοπέλα που θέλεις 61 χιλιάρικα, πάρ' το. Για πες, τι το συμφωνείς? Μην τρίβεσαι στο μικρόφωνο, αν συμφωνείς θέλω να... Όχι. Κάτσε, περίμενε το παιδί για να μας πει τη γνώμη του. Πες μας τι το. Να μας πεις μια γνώμη. Α, όχι. Δεν έχει τις ντροπές του τώρα. Στην κάμερα ίσως είναι καλύτερα. Θα τον δείτε αργότερα. Είμαστε και λίγο ντροπιάριδες παρότι κούκλοι. Για τον Τίτο μιλάω, ηρεμήστε. Λοιπόν, ωραία. Τι το περιμένουμε, έχεις αποδιοργανώσει. Μιας και δώσαμε τα αυτοκίνητα και νομίζω έχουμε φτάσει σε ένα σεβαστό ποσό, μπορούμε να πληρώσουμε όλους τους λογαριασμούς, αλλά τι γίνεται τώρα? Θα μείνουμε 50 χιλιάρικα και κάτι παραπάνω. Θα δυσκολευτούμε μετά να αγοράσουμε αυτοκίνητα, οπότε θα πάρουμε τώρα καλά αυτοκίνητα, ώστε να έχουμε κι άλλο κέρδος και να μπορέσουμε μετά να ξεπληρώσουμε και να μας μείνει και μεγαλύτερο ποσό για να ξαναγοράσουμε αυτοκίνητα. Καταλάβατε? Δεν πειράζει. Λοιπόν, για πάμε εδώ στην οχλαγωγία να δούμε τι γίνεται. Σούπρα πρα. Πόσο το δίνεις? Τόσα δίνω. Πόσα θες? Φέρ' το. Σούπρα πρα. Πάμε. Τόσα δίνω. Πόσα θες? Δεν προλάβαμε. Άλλη μια μέρα πέρασε. Η αλήθεια είναι ότι υδροκοπήσαμε και σήμερα. Πάμε να ξαπλώσουμε. Ακού. Τιμίο. Σαπρού. Πώς δεν το βγάλανε και τσαπρού δηλαδή? Πάλι καλά, μην μιλάμε καθόλου. Κοίτα εδώ. Σαπρού. Το σαπρού. Κλοκ. Το κλειδώσαμε κιόλας. Ναι, θα πρέπει να έχει. Συναγερμό, κάτσε. Next day. Αχα, έχω να πληρώσω, λέει. Θα μας πάνε μέσα, παιδιά. Θα μας πάνε μέσα, σου λέω. You didn't pay your bills on time. Φυλακή θα πάμε. Όχι ρε, θα τα πληρώσουμε. Απλά θέλουμε μία πίστοση χρόνου. Δηλαδή, 2 λεπτά ζητήσαμε. Τι ζητήσαμε? Τώρα, πουλήσουμε το πρου. Άντε πάλι εδώ. Τι έχει γίνει ρε παιδιά? Μη βρίσω τώρα. Διαδήλωση κάνουν. Έλα Χριστί και Παναγιά. Ο μόνος σωστός εδώ πέρα είναι ο Ρομπέρτο. Άρε Ρομπέρτο. Λοιπόν. Πάμε να πουλήσουμε το τσαπρ. Ρομπέρτο Πλίντο, μπράβο ρε αδερφούλη, είσαι άρχοντας είσαι. Να του βάλουμε 300.000 γιατί έχει και συναισθηματική αξία. Το καθάρισε ο Ρομπέρτο. Για περίμενα, αυτό δεν το είδα. Τι έγραφε εδώ? 32 βαθμούς. Εν τω μεταξύ είναι πολύ σωστά με τη δική μας θερμοκρασία. Ρομπέρτο, περιμένουμε τον κόσμο τώρα. Έβγαλες άκρη τι έχει γίνει εκεί πέρα? Έχεις βγάλει καμιά άκρη? Τι? Έλα ρε Ρομπέρτο, μην τα λες αυτά. Άκουσα να δεις και οι γυναίκες οδηγοί είναι πολύ τίμιες και πολύ σεβαστές. Έχω δει άντρες να σκοτώνονται στον ίσιο δρόμο. Ντροπή σου. Δεν το περίμενα αυτό από σένα.
Δεν το περίμενα αυτό από σένα. Θα υπάρξουν κυρώσεις, να ξέρεις. Άκου εκεί. Ρατσίστη. Γεια σου, παλικάρι μου. Όπα. Ναι. Είναι ακριβό αυτοκίνητο. Τώρα κοίτα. Περίμενε λίγο. Να δούμε αν θα έρθει κανένας άλλος. 2 λεπτά. Γιατί τώρα κι εσύ δεν δίνεσαι πουλάκι μου τίποτα. Περίμενε. Λα. Αχ, δεν βλέπω να έρχεται κανείς. Εσύ μου έχεις μείνει. Ξέρεις κάτι? Αν δεν πάρεις και ένα ρίσκο, δουλειά δεν γίνεται. Θα σου πω όχι. Θα απορρίψω τα 163 χιλιάρικα. Θα το ρισκάρω. Γιατί ξέρω ότι αξίζει αυτό το σαράβα. Το αυτοκίνητο. Και περιμένουμε. Κανονικά πρέπει να βάλουμε και μουσικούλα, αλλά επειδή θα ανέβει στο YouTube, ξέρεις πώς πάει. Θα μας τα ρίξουν όλα. Πνευματικά δικαιώματα. Πας να βάλεις, ξέρω εγώ, χαροπάτα, 2 μου χέρια τα χτυπώ και δεν σε αφήνουν να ακούσει ένα τραγούδι σαν άνθρωπος. Δεν ξέρω την άποψη. Όχι, εντάξει, σοβαρά. Δεν θα ακούγαμε τώρα παιδικά τραγούδια. Ακούγαμε τουλάχιστον το πουλάκι τσιου. Για να δούμε. Ήρθε νέος πελάτης. Ναι, πήγαινε βολέψου εκεί που θες να κάτσεις. Ωραία. Μέσα στο αυτοκίνητο. Ναι, τέλος πάντων. Ναι. 127. Έφυγες όπως είσαι. Απορρίψαμε μεγαλύτερες προσφορές. Ωραία. 175. Είδες. Πάνω από τα 160 κάτι. Εδώ είμαστε. Έστω. 388, ναι. Κάτσε να κλείσω γιατί θα μπουν κουνούπια. Περίμενε. Κλείσε. Πώς κλείνει? Δεν κλείνει. Έκλεισε. Πάμε. Ρομπέρτο, φύλλα το μαγαζί, Όχι σταυρωτά, κανονικά. Κάτσε εδώ και... ξέρεις. Λοιπόν... City Center. Πού θα πάμε? Περίμενε. Έχει δημοπρασία. Άρα θα πάμε στο... Beach. Στο Βεάκι. Όσοι ξέρουν, ξέρουνε. Τι έχει στη Βεάκι. Όσοι δεν ξέρετε, να πάτε να δείτε. Δεν θα σας πω εγώ. Θα είναι ντροπή σας να μην ξέρετε από πού βγαίνει αυτή η λέξη. Από ποια χείλη έχει βγει. Λοιπόν, μπαρμπά. Εισιτήριο. $300. Τέλος πάντων, φέρτε. Είναι 11 η ώρα και είναι στις 5 το μεσημέρι. Το απόγευμα. Θα ξανάρθω αργότερα τότε. Πάμε μία βόλτα. Γιατί βαριέμαι να περιμένω τώρα εκεί πέρα με την οχλαγωγία. Ποιος είναι πίσω μου? Αυτό είναι. Ωραία περνάτε εσείς εδώ. Έχουμε μία BMW. Έχουμε ένα... Fiat πρέπει να είναι αυτό και καλά. Τι είναι αυτό? Το Hyundai. Έχουμε ένα παγωτατζίδικο. Θα μπορούσε. Άνετα θα μπορούσε. Ένα Chevrolet Latiz φαντάζομαι ή κάτι τέτοιο. Cobalt. Οκ. Φορτηγό. Γενικά οι γείτονες έχουν γούστο, Δεν το προσπερνάω όπως είναι. Το αμάξι του Vin Diesel. Φέρτο. Τι είναι αυτό? Μ' αρέσει. Είναι το αμάξι που μου άρεσε όταν πρωτοανοίξα το game και δεν το έβρισκα. $120,000. Φέρτο. Θα το πάρω, δεν πειράζει. Έχει συναισθηματική αξία αυτό το αυτοκίνητο. Πάμε. Όπα. Κάτσε να φύγω εγώ, συνεχίστε ό,τι θέλετε. Ζωντόβολα. Να ξέρεις, κάνανε μάλλον κάποια αναβάθμιση, κάποιο update στο παιχνίδι.
και βάλανε ελληνικούς δρόμους. Γι' αυτό βλέπετε αυτό εδώ το πράγμα. Δεν... Συγγνώμη κιόλας, αλλά κάποιοι με νιώθετε. Πάμε να πουλήσουμε. Ειδικό της μας. Θα πουλήσουμε 120.000. Θα το βάλουμε 200.000. Γιατί έχει και συναισθηματική αξία, όπως είπα, βεβαίως. Τίποτα, περίμενε. Τέλεια. Και έτοιμο. Φωτογραφίες δεν βγάζω, γιατί όποιος θέλει πρέπει να έρθει να το δει. Για να δει ότι αξίζει, κατάλαβες. Και ξέρεις τι, αφού έχω χρόνο, ας περιμένουν λίγο οι πολιτές, οι αγοραστές, γιατί σήμερα έχει ανοίξει και αυτό εδώ το μαγαζί. Οπα. Τώρα θυμήθηκε όλος να κορνάρει, ρε. Άμα λέω εγώ. Αχα. Βλέπεις. Έχουμε και αυτά εδώ. Και αυτό έχει 1 εκατομμύριο. Α, καλά. Ναι, είναι καινούριο, σωστά. 100.000. Και σε ό,τι χρώμα θες. Σε ένα πρασινάκι. Το πήραμε. Εδώ 400.000. Δεν μπορούμε να το πάρουμε. Αυτό το θέλω, αλλά δεν θα μπορέσω να το πάρω. Α, θα μπορέσω. Θα μου πεις γιατί πράσινο, γιατί μπορώ. Α, δεν θα μπορέσω. Για 10.000 ρε φίλε. Για 10.000. Μπράζει, πράγμα το μπεμβεδάκι. Το νι 3. Νι 3, οκ. Οκ, το δέχομαι. Όχι, όχι. Παρατρίχα. Α, καρδιά μου. Είμαι και γέρος άνθρωπος. Εδώ το νι 3. Στο νίτς. Ωραία, κάτσε να του βάλουμε και μια πώληση όσο περιμένει ο άλλος εκεί. BMW νι 3. 200.000. Είναι ολοκένουριο. Λοιπόν, γεια σου και χαρά σου. Πατάς και το κάθισμα. 150.000 και το έχω πάρει 120. Έχω 30.000 κέρδος. Ξέρεις κάτι, πάρ' το, δεν πειράζει. Είμαι στις καλές μου. Αλλά φεύγουμε. 2 λεπτά πρέπει να φύγουμε και θα ξεκινήσει και η δημοπρασία. Έλα, στήσου. Όχι, συγγνώμη, αυτό ακούστηκε κάπως. Το παίρνω πίσω. Και αυτό ακούστηκε κάπως, συγγνώμη. Φεύγω. Ξεκινάει η δημοπρασία, ίσα που προλαβαίνω. Δεν προλαβαίνω. Θα χάσουμε το αυτοκίνητο. Τρέξε. Πάμε. Τρέχα. Πήδα από μέσα. Πήδα. Πάμε. Και αυτό ακούστηκε κάπως. Α, προλάβαμε. Φέρε μέχρι 100.000. Δεν πάω παραπάνω. Άντε λίγο ακόμα. Μία στάλα ακόμα. Μέχρι τις 110. Αυτό είναι. Αυτό δεν μ' αρέσει. Δεν μ' αρέσει. Χάλια είναι. Χάρισμά σας. Ναι, πάρτε το. Σκόντα φτιάξαμε. Κόντα 8 αυτά φτιάξαμε. Το κόντα το 8 σας παρακαλώ πάρα πολύ. Το καλύτερο ταξί φτιάξαμε. Αλλά βλέπω λίγα χιλιόμετρα. Θα κάνω μία προσφορά. Έχει ανέβει πολύ για σκόντα. Φέρ' το. Μία και καλή. Αυτό είναι φτιαγμένο κιόλας. Κοίτα εδώ.
πάρουμε και ένα σπόρτο αυτοκίνητο. Μπράβο. Εσύ τι έπαθες? Λοιπόν, συνεργείο. Όχι συνεργείο. Πάμε κατευθείαν στον γκαράζ μας όλα. Στον γκαράζ. Εσύ θα οδηγήσουμε και με κάτι. Μην γυρίσουμε έτσι. Τουρμπίζει αυτό. Ξέρεις τι, θα κρατήσω και ένα. Να έχω να πηγαίνω έρχομαι και θα είναι το BMW. Γιατί... Οπα. Άκου πως κάνει. Άκου, κοίτα εδώ ένα μπούρι πίσω. Με καρδούλες. Ιου. Δεν ξέρω τι είναι το χειρότερο, οι καρδούλες ή το ιου που είπα. Τέλος πάντων, πάμε εδώ τώρα, κοίτα. Πάμε να ρίξουμε έναν ύπνο ακόμα. Όπα, και η μουσική ακούγονταν, ρε. Μπράβο. Fast and Furious θα το κάνουμε σε λίγο. Είχαμε και κέρδος. Και ξέρεις κάτι, τώρα αφού είχα κέρδος και έχω αυτοκίνητα να πουλήσω, θα πληρώσω τα χρέη. Ήρθε η ώρα, παιδιά. Είστε έτοιμοι? Είστε έτοιμοι? Δεν είστε έτοιμοι. Κοίτα. Ξεπληρώνουμε. Πάνε όλα. Όλα είμαστε καθαροί, είμαστε νόμιμοι. Είμαστε τα καλύτερα παιδιά. Ξεπληρώσαμε τα χρέη μας κατευθείαν. Ενώ δεν θα μας άγγιζε κανείς. Αλλά ξέρεις κάτι, πάνω απ' όλα είμαστε έτοιμοι. Γιατί οι ωραίοι δεν έχουν χρέη, ρε εσύ. Το πάμε. Εδώ άλλη μια μέρα που έχει γίνει καρμανιόλα. Ναι, κάποιος πρέπει να περνάμε όμως. Δεν σας φταίει κανείς. Λοιπόν, ξεκινήσουμε να πουλάμε, να βγάλουμε το δικό μας κέρδος πλέον. Γιατί τώρα βγάζαμε το κέρδος της τράπεζας και των παρανομιών που κάναμε. Έτσι μια φορά και εμείς σαν παιδιά. Λοιπόν, θα το βάλουμε 30.000 και όποιος θέλει μας κάνει καλύτερες τιμές. Βεβαίως, φυσικά τα δεχόμαστε όλα. Πάμε. Πήραμε και το κόντα το Okta. Ωραία. Πάμε να το πουλήσουμε και αυτό. Περίμενε. Τι πάτσα. Μην τα πετάς όλα μαζί. Εδώ είμαστε. 50.000. Το βάλαμε γι' αυτό. Γεια σου και χαρά σου. Το σκέφτεσαι, σου αρέσει η τιμή. Είδες, τις καλύτερες τιμές κάνω. Να έχετε, να θυμάστε. Έλα να πουλήσουμε γι' αυτό. Ξέρεις τι, θα πουλήσω και την BMW. Θα πάρω άλλη μωρέ. Πούλα τη τώρα. Έχει ανοίξει σήμερα το market. Θα πάμε να δούμε εκεί. Ήταν για ακριβή. Πούλα τη μωρέ. 200.000 είναι μια χαρά μωρέ. Ρομπέρτο, έλα να καθαρίσεις λίγο παιδί μου. Ρομπέρτο. Είναι καθαρά. Καλά. Καλησπέρα κύριε. Ναι, δεν έχει τίποτα, είναι κομπλέ. Το θέλει. Πάρ' το. Άμα πουλήσουμε 200.000 και αυτό, θα έχουμε καλό κέρδος. Και θυμηθείτε, έτσι, κανένα χρέος. Πού είμαστε? Εδώ είμαστε. Εδώ είναι η τράπεζα. Δεν έχω λέει πληρωμένους. Όχι, τι λες, όλα τα έχω πληρώσει. Σε παρακαλώ πολύ. Είμαστε κύριοι. Πέρασε και ο αστυνόμος να δει, λέει, μην έχουμε τίποτα κλεμμένα. Δεν κάνουμε εμείς τέτοια. Τι, κατά λάθος με είδες εκεί πέρα να ξεκλειδώνει ένα αυτοκίνητο τη νύχτα. Δεν το ήθελα. Έπρεπε να δω πώς γίνεται. Κοίτα εδώ. Ωραία, αφού θα καθυστερήσει να έρθει άλλος πελάτης, πάμε λίγο εκεί. Πάμε λίγο. Να δούμε τι γίνεται. Ήρθε ο πελάτης, ρε. Έτσι είναι, όταν φεύγεις, έρχεται ο πελάτης. Είναι όταν πηγαίνω στο σούπερ μάρκετ αυτή η φάση. Πας σε ένα σούπερ μάρκετ, την ώρα που πας στο ταμείο, τελειώνει η ταινία. Σου λέει μισό λεπτάκι να αλλάξω την ταινία. Αλίμονο.
Σε μένα συμβαίνουν αυτά. Την ώρα που έφυγα ήρθε ο πελάτης. Τι να της πεις. Φέρ' το. Θέλω ένα σούπρα. Το ήθελα το σούπρα. Ξέρεις τι, θέλω και ένα manager over. Για να γίνω manager. Αν είναι ακριβό, θα πάρω το σούπρα. Πάμε. Το σαπούρ. Σαπρού. Ωνα. Τι σκάει. Τα. Ούτε η Μαρίνα Ασάτη τέτοιο πράγμα. Εδώ είμαστε. Εσύ. Ναι. 200.000 του σκέφτεσαι. Α, και σου κάνει τιμή. Πάρ' το. Ωραία, τι καλά παιδιά. Λοιπόν, σαπρού. 200.000. Και άμα κάτσει, έκατσε. Σωστά. Πάμε. Πάμε πάλι τώρα στα μισά να δεις θα έρθει πελάτης πάλι. Δεν πτωούμαστε όμως, άσους να ψήνονται γιατί είδες. 200.000 του πουλήσαμε. Να προλάβουμε να πάρουμε κανένα αμάξι ακόμα. Ξέρεις, θα πάρω το manager. Το εδώ και μ' άρεσε. Φέρ' το. Τι άλλο μπορούμε να πάρουμε. Ένα RX-7 με κόκκινα απέσια φανάρια. 73.000, 47.000. Περίμενε. 70.000 χιλιόμετρα και 46.000. Ναι, αλλά έχεις καλύτερα χιλιόμετρα εσύ. Είσαι πιο εύκολο στην πώληση. Οπότε το πήραμε. Και πάμε πίσω. Πάμε να το πλύνει λίγο και ο Ρομπέρτο αυτό γιατί φαίνεται χάλια. Δεν περιμένατε πολύ. Ωραία. Εδώ είμαστε. Λοιπόν, κάτσε να ετοιμάσουμε την αγγελία για το δεύτερο άτομο που θα έρθει. Θα το βάλουμε 200.000. Τι πιο σύνηθις θα έλεγε κανείς. Και πάμε να δούμε. Ναι. 148.000. Περίμενε. Εσείς τι έχετε να πείτε. Μπλα. Ναι. 143,384. Εσύ πώς ήσουν. 148. Πάρ' το εσύ που δίνεις παραπάνω. Συγγνώμη, είχαμε κέρδος. Συγγνώμη. Έχω αυτό εδώ μάθες. Γεια σου, κοπελιά. Βεβαίως. 156.000. Έλα, δεν βγάζω κέρδος έτσι. Συγγνώμη, λυπάμαι. Άμα δεν βγάλουμε και 100.000 κέρδος, δεν γίνεται. Άμα δεν σας δαγκώσουμε, τι μαντράδες είμαστε. Λοιπόν. Εδώ. Να πουλήσουμε το... Α, πόρτσι. Είναι πόρτσι αυτό, ρε. Το βάλω 90.000 γιατί είμαι και τίμιος. Σας είδα, μη γελάτε. Ρομπέρτο, καλά φαίνεσαι. Είδες, θυμάμαι ακόμα πως μπαίνουμε στα skills. Χα! Λοιπόν, εδώ τι άλλο έχουμε. Λογαριασμούς είπαμε δεν έχουμε άλλους, Τακ. Τίποτα. Δεν βγαίνει κόλληση. Πάμε. Σαν Playmobil είναι. Αυτές είναι φυσιολογικές τιμές. Βεβαίως 186.000. Ορίστε. Είδες. Το επιμένω νικά. Άμα. Δεν κάνουμε. Έχουμε ένα Ρομπέρτο να ταΐσουμε.
Τι θα γίνει τώρα, Ρομπέρτο? Πάω πάλι. Οχ, με έχει φάει πουδάρα ο δρόμος. Και τώρα θα έρθει άνθρωπος στο μαγαζί πάλι. Τι άλλο αμάξι έχει μείνει εδώ? Αχα, 55.000. Φέρ' το. Πάμε. Καλό είναι και αυτό. Βήμα δεν πάει. Αλλά το κέρδος θα είναι κέρδος. Φτάσαμε. Και ξέρεις κάτι, δεν τα φτιάχνω γιατί τώρα θέλουμε κέρδος. Δεν θέλουμε να φτιάξουμε απλά γιατί μας αρέσει κάτι. Οπότε εδώ πάμε για το γρήγορο κέρδος. Το βάλουμε 250.000. Τζάμπα προσφορά, πάρτε 3 τέτοια. Εσύ σε βλέπω, είσαι έτοιμος, είσαι ψημένος τώρα, έλα. 59.000. Δεν βγαίνω, συγγνώμη, λυπάμαι, δεν βγαίνω. Πάρ' το καπελάκι σου και φύγε. Αντωνάκι. Δεν μπορεί να σε πάρει ευχή. Κορνάρων οι άλλοι. Ρομπέρτο, έβγαλες καμιά άκρη τι γίνεται εκεί? Γιατί δεν μου μιλάς? Οπα. Οχ. Δεν το κάνω. Βλέπω τον κόσμο μέσα από τα μάτια σου. Ναι. Αυτό είναι και μέσα από τη μασέλα σου και τα ρουθούνια σου και... να πάρει ευχή. Ναι. Αρκετά creepy έγινε αυτό. Άστα να πάνε. Τι κοιτάς? Α. Νόμιζα. Ωραία, λοιπόν. Νομίζω σήμερα πήγαμε πολύ καλά. Όπο, φωνές και κακό. Βγάλαμε αρκετό κερδός, ξεπληρώσαμε όλα τα χρέη και τα χρέη της αστυνομίας και τα χρέη από τις τράπεζες. Συνολικά κοντά στις 300.000 δολάρια. Και τα ξοφλήσαμε όλα. Είδαμε ωραίες καραμπόλες. Ο πελάτης. Για να δούμε. Πριν κλείσουμε θα πουλήσουμε τίποτα καλό. 225.000. Ξέρεις κάτι? Επειδή σε συμπαθώ και επειδή κλείνουμε, θα στο δώσω. Έτσι. Και έχουμε και ένα πολύ καλό κέρδος. Κοντεύουμε το 500.000. Αν πουλήσουμε και αυτό πριν κλείσουμε, θα ξεκινήσουμε με 500.000 την επόμενη φορά. Πάμε αρκετά καλά. Για να μπορέσουμε στο επόμενο βίντεο να κάνουμε αναβάθμιση σιγά σιγά στο γραφείο, να φτιάξουμε ένα μεγαλύτερο χώρο, να αγοράσουμε μερικά αυτοκίνητα πιο ακριβά και να γίνουμε ακόμη μεγαλύτεροι. Γιατί με το ζόρι χωράνε 2 αυτοκίνητα. Δύο επέλατες. Περίμενα πριν νυχτώσει. Ωραία. 90.000. 58. Περίμενε. Εσύ. Αχα. 47. Πες το πάλι. Αυτό. Σωστά. 534.527 δολάρια. Νομίζω ήταν μια υπέροχη μέρα. Ρομπέρτο, πρέπει να πας σπίτι να κοιμηθείς. Ωραία. Πάμε κι εμείς. Γιαννάνη. Ξέρεις τώρα τι σκέφτομαι. Θυμάστε. Θα το κάνω. Ναι. Πριν κλείσουμε, θα πάρω σύνεργα και θα πάω να κλέψω αυτό το Mustang. Θα το κάνουμε και ό,τι γίνει. Την τελευταία φορά μας έπιασε η αστυνομία και χρωστάγαμε 200.000. Τώρα όμως θα τα καταφέρουμε. Θα πάρουμε πολλά. Να μην ξεμένουμε. Και πάμε. Πάμε σιγά σιγά.
Βάλαμε και την κουκούλα. Και πάμε αγαπούλα. Ρομπέρτο Φιλατσίλιες θα γίνει πανικός. Έτσι μπροστά από την καταστροφή εδώ εμείς θα κλέβουμε αυτοκίνητα. Και είναι και το medium. Είναι ζόρικα παιδιά εδώ, είναι ζόρικα. Έχουμε 2 προσπάθειες λέει. Την κάτσαμε. Το περάσαμε αυτό. Το δύσκολο είναι το τρίτο. Το τρίτο είναι το δύσκολο. Το τρίτο. Σας το είπα, το δύσκολο είναι το τρίτο. Τώρα είναι και τα 2 δύσκολα. Πάμε. Όχι ξανά αστυνομία. Το πήραμε, παιδιά. Πήραμε το Lord, το Mustang. Οπα. Το πήραμε. Τρέχα, φύγε. Ωρε φίλε. Το κλέψαμε. Αουτς. Ξέρεις κάτι, πάμε για ένα πλησιματάκι. Για να δω, είναι ανοιχτό το πλυντήριο. Ότι σκάει. Κοίτα εδώ. Έλα ρε, γιατί δεν είναι ανοιχτά. Αφού τις νύχτες όλοι πλένουμε τα αυτοκίνητά μας. Ποιος πάει τη μέρα να πλύνει το αμάξι του και τη μηχανή του, είστε τρελοί. Πρώτα απ' όλα δεν κάνει καλό στο αυτοκίνητο. Εντάξει, ούτε αυτό κάνει καλό στο αυτοκίνητο. Δεν πειράζει, κλεμμένο είναι. Δεν χαλάμε λεφτά. Ξέρεις τι θέλω τώρα, αμάξι για αμάξι. 7 χιλιάρικα. Ξανασκέψου το. 6, ξανασκέψου το. 8, ξανασκέψου το. Πάμε στοίχημα τα αυτοκίνητά μας. Όχι. Πάμε στοίχημα τα αυτοκίνητά μας. Όχι. Πάμε στοίχημα τα αυτοκίνητά μας. Όχι. Δεν θέλω. Πάω να φύγω. Όχι. Αυτό θα. Ξέρεις τι. Θα πάω όμως για έναν αγώνα. Γιατί αύριο πρέπει να πάω συνεργείο. Οπα. Τελείωσε η βενζίνη. Και αύριο θα πάω συνεργείο. Οπότε χρειαζόμαστε τα λεφτά. Πες 8 και κλείσαμε. Ο 9 είπε. Τον έχασα. Περίμενε. Πάμε πάλι. Θα το κάνουμε 9. Θα το κάνουμε 9. Έλα. Πάμε τόσο. Φωνάζει και ο γάτης από κάτω. Ήρθε το άλλο το γάτι τώρα. Πάμε Γκούφι. Έλα. Θα κερδίσουμε. Δώσε πίστη στον πατέρα σου. Δώσε του κουράγιο. Ξεκινάει ο κινητήρας με αυτό. Οπα. Περίμενε. Τι κάνω. Ωραία. 3, 2, 1. Τον έχουμε. Όχι, κόλλησα τα πληκτρολόγια. Κόλλησε το πληκτρολόγιο, αλλά τον κερδίσαμε και πάλι. Κερδίσαμε 8 χιλιάρικα, παιδιά, κερδίσαμε. Βγάλαμε τα έξοδα της επισκευής του αυτοκινήτου. Του κλεμμένου αυτοκινήτου. Οπότε πάμε για ύπνο. Τι είναι παιδί μου. Φωνάζει και ο μικρός φωνάζει. Χαίρεται που κέρδισε ο πατέρας του. Όποτε κοιτάω εσάς όμως, να τι παθαίνω, είδες. Δεν πειράζει, χαλάλησες. Πώς τον απέφυγα. Ποιος είμαι τέλος πάντων.
Όχι! Δεν μιλήσει κανείς. Αυτό θα μου στοιχήσει ακριβά. Εντάξει μωρέ, πως κάνεις έτσι. Πάμε να κοιμηθούμε σήμερα στο παλιό μας σπίτι, γιατί έχουμε κλεμμένο αυτοκίνητο και δεν κάνει να κοιμόμαστε όπου να είναι. Πάμε εδώ οπότε. 49.000 λέει κέρδος. Μπράβο μας. Πάμε να το φτιάξουμε. Ήρθαμε στο Χριστό το μας τώρα, το Χριστάρα μας. Έλα Χριστάρα, πόσο θα πάρεις να μου το φτιάξει? 173. Τίποτα. Δηλαδή από την κόντρα χτες έβγαλα και λεφτά. Κέρδος έχω και πάλι. Αν σκεφτείς ότι είναι κλεμμένο. Μπράβο μας. Αλλά ξέρετε κάτι, αυτό δεν θα το πουλήσω ακόμα, γιατί η αστυνομία μπορεί να μας βρει πολύ εύκολα, αν δεν έχουμε πίσω χώρο. Οπότε αυτό θα πάει εδώ απέναντι να το έχω σαν αυτοκίνητο έκτακτης ανάγκης. Άσε που είναι και ωραίο. Θα κερδίζουμε κόντρες με αυτό. Θα μείνει εδώ, που δεν θα έχουμε και πρόβλημα με την αστυνομία. Και έχω ένα αυτοκίνητο δωρεάν. Απλά. Ο Ρομπέρτο φίλος μας είναι εδώ. Και πάμε στο γραφείο μας. Ησύχασε επιτέλους και η πόλη. Από το... εδώ πέρα το μπαλαούρο που γινότανε. Ωραία. Οπα. Περιμένε. Εδώ, κλείσε. Πώς κλείνει? Λοιπόν, άλλη μια μέρα στο Carrefour Sale τελείωσε. Φτάσαμε με κέρδος $413.000 και όλα πληρωμένα. Έχουμε πάρει ένα αυτοκίνητο έτσι λίγο δανεικό θα έλεγε κανείς. Μην το πείτε πουθενά. Και γενικά πήγε ήταν μια πολύ καλή ημέρα για το Carrefour Sale. Μείνετε συντονισμένοι, στα επόμενα επεισόδια θα φτιάξουμε το μαγαζί, θα κάνουμε αλλαγές μπόλικες. Οπότε μείνετε εδώ πέρα και ελπίζω να έχουμε λιγότερα τρακαρίσματα, γιατί έχουμε και τον Τίτο και ανεβαίνει εδώ πάνω, καταλαβαίνετε τι γίνεται. Μείνετε συντονισμένοι, καλή συνέχεια, να περνάτε όμορφα.